και το πιες! Δεν πάει κατευθείαν ρε Γιάννη από εκεί. Έλα γκολ! Να τα γαμίσαμε! Να τα γαμίσαμε τώρα! Τώρα θα τα... Χτυπήστε ρε μαλάκες! Το τείχος ρε! Βρε! Πιο πολλά του βάζεις στο τείχος. Μη μου δημιουργείτε! Με 5 γκολ θα φύγουν από πάει! Και δεν θέλει να βάζει ψυχές. Το ίδιο Γιάννη, το ίδιο. 2! Το γαμημένο περάσει! Μπράβο ρε κοπέλια, έτσι! Κόρνερ. Κάτω το 2! Η άμυνα είναι χώμα μόνο, ξυπνήστε! Φωνή. Έτσι όσο πιτσιρικάς κάτω στον πάγκο πρέπει να είναι καλός παίκτης. Ωραία, τα δώσουμε. Τώρα είναι! Εκεί, στοπ! Στοπ, πέντε πρώτη! Έλα Γιάννη! Εγώ πρέπει να είχε... Έλα μωρό μου! Τι σας είπα μωρό μου, τι σας είπα! Τι σας είπα ρε! Πάμε για τ' άλλο! Βάλε το βρε να φύγω γιατί έχω δουλειά, βάλε το! Φαντάσου, Νίκο, θα δεις να πάρουν το Δημήτρη. Το 2. Πού είναι σκάλα? Ρε εσύ βάλτε σκάλα! Ωραία,